Today I'm gonna test out kings of 80 cards in the settings or in the default. Sorry for the stick in the background. Go quickly through the settings. Okay, I had some malware links here. And I'm gonna test it out. Run the first one. So you look at that screen, like this on. Whatever. Seems like who's terminated. Auto protect people take bars that protect you. Their bars usually auto detected bars sometimes. Immediate run. Okay, that was nice. Κάτω το λάδι του κάποιος. Το που κάνει μέχρι την ανάπτυξη, το βάλαμε. Και από κάτω. Το μίσα μια τρύπα. Ξέρεις, τα παλιά τα σπίτια που λέγαμε στην Αθήνα πρόσωπη, είχε χώρο που ήταν παλιά τώρα. Είχε από κάτω, χώρο, να τον κοιτάμε. I didn't see anything. Let's go to the next one. Cloud defense to be deleted. Kings of Networks to advance, detect one burst, will after a bit. And that was nice. Let's see which one. Anyways, let's go with this one. And so far, King's Up is pretty solid. Almost easy. And that one seems to be a good trick. And here's an exe file. School weeks, it's not. Oh, and the clock. Το θέμα είναι ότι όταν έρχονται μόνο με άριστα και πολύ καλά. Αυτό είναι. Ότι λέει εσύ που λέω είσαι ξύλινη και πάει σε στο μαθηματικά, ο μεγάλος μαθηματικά δεν το πιάνει. Και λέει, ο δάσκαλας που είχε πέσει το μεγάλο που έχει φέτος στη μικρή. Το λέει πάντα κάθε μέρα η ζωντάξη. Και το λέει, κοίτα τον ανθρωπό της Ελίσσας και έβγαλε την πιάνη στο μαθηματικά. Δεν περνάει κανένας. Πάντα το πιέζεις στα παιδιά, μην τα πιέζεις. Πώς θέλει τα πιέζεις να ναι, όμως αν το αφήνεις καλαρά και να πάει να τρέξει όλη την μέρα στην πλατεία. Όχι, μην να του δίνεις ξύλο όμως, να όχι, αν το απομανώσεις, δεν πατέρεις τίποτα. Κοιτάξτε, να μου πεις, να μην τα παρατήσεις. Αυτό είπα τώρα, να μην τα μαλώσεις. Εσύ τι έπαθες και εγώ και όλοι τότε παλιά που μας μαλώνανε, μας σχολιάνε. Γιατί τώρα κάνουμε άλλο το άρα εμείς δεν κάναμε να θέλουμε άλλο δρόμο, δεν είχε τέτοια τότε. Τώρα, λέξουν εκεί μετά άλλα τα πράγματα. I don't see anything for that one. Πρέπει να τα έχεις πολύ κοντά. Εντάξει, καλά πάμε. Μην πει κάθε μέρα, σήμερα πήγα πολύ καλά, σήμερα άριστα. Round out. And the cloud defense block. Έχει πάει το δάσκαλο να προωθήσει την ελευθερία. And I'm gonna run Πέφτει πήγα κάθε χρόνο. this one as well. Μου λέει αστείο. Well, calculate. So King Swift seems pretty solid. Let's take a look at the task menu. Oh, this one was great. Ναι. Καλά είναι.
Στο Γιώργο είμαι. We might actually have something. Είναι εγώ, καθόμαστε τώρα, πούμε καφέ. Βρέχει, αλλά κάναμε ένα κομμάτι που δεν το πιάνε η βροχή. Τώρα τελειώνουμε, τώρα δεν μπορούμε να κάνουμε τα υπόλοιπα, γιατί βρέχει κάνει τα υπόλοιπα. And since the task manager doesn't seem to live, can you get the Kingsoft process Όχι, σήμερα είναι supervisor? σπίτι, είναι Σάββατο σήμερα. It's like Εγώ είμαι στο Γιώργο είμαι. better, but Τα απόγευμα, oh, όχι, τα απόγευμα θα πάω με τον Νίκο, θα πάμε Αθήνα. Αυτός πονάει με το στομάχι. Θα πάμε στα επίγωνα όπου την αρέσει σήμερα και θα δούμε. let me terminate that. Ναι. But because I can't do anything, it's using a program. Θα το And πράξω. select process. Κοίταξε, αυτό θα το... Again, it says you Αυτό θέλει πρώτα να κάνει κολλήματα πρώτα. Η κούνια, ναι, κάτι κολλήματα και θέλει και από κάτω έχει κάτι σίδερα. Αυτά έχουν καλά, για να το προσθέσουμε, θα δούμε 2-3 να το προσθέσουμε για να το κολλήσουμε και μετά να το βάψουμε. Κάτι λάμες στα πράγματα, βάλουμε καινούργιες λάμες. Και να το κολλήσουμε, ηλεκτροκολλήσει αυτά για να το βάψουμε. Όχι, είμαι εδώ, γιατί είχαμε περάσει ένα καιρό και περάμε το δεύτερο σήμερα. Απάνω στην περάμε. trying to add Ναι, δεν πρέπει, δεν μπορώ μια πέργουλα. this thing that Δεν είναι. Και χτες ξελοκοπές όλοι τα πάνια που το σκοτίζει, το είπαμε, ναι, θα το φέρω, ναι, θα το πιάσουμε, ναι. Άλλο τώρα, θα πάει το δεύτερο, θα πάει το δεύτερο, θα πάει το δεύτερο. Ή θα το κρατήσω το πιστόλι, πρέπει να το φτιάξω μόνο. Αυτό θα το πω εγώ. okay, the computer is one for itself. Θα βρω εγώ, ναι. Αυτό θα το κάνει. Αυτό θα το κάνει. Όχι, εγώ θα το πω, θα φέρω άλλο. Okay, might help to Θα βρω το μισθό, νίκη και colors and to improve the performance. τώρα μόλις μπήκε να πάει να πάρει κάτι στο σπαρκέ και έφερε. Okay, since the computer is Όχι, lagging όχι, είμαι και μετά. and I can't run things, we can restart it and see if Kingsoft cleans this. Good, it said it needs reading. Good. And Kingsoft, that's called boot bean. Let's see. Χαιρετισμούς, ένα χαιρετισμούς που είναι. Γεια σας, γεια. Όχι, μια μάμα που λέει να δώσουμε να κάνει τα παιδιά από εδώ. Έχει μια παλιό που είναι Δεν έχει όμως. Lovely toast. Έχει μια... Ο πατέρας του Okay, δεν but έχει κρατήσει. Δεν έχει κρατήσει. Ξύλινη. Όχι σίδερα. I'm Κάτι ωραία... guessing it's still being up. Το θέλει η Ελένη. Να το βάψει, να μην κρατήσει. Είναι του πατέρα του άνθρωπου. Θες να πας από μένα και της εγώ, αν θες να πας, εντάξει, ό,τι θες εσύ. Και να μην κάνει τίποτα δεν θα ρίξω μια δουλειά. Τώρα να πάω, τώρα. Να πάω και να πάω, να βάλει κάτι μικρόκολα, κάτι... Να θα φτιάξει εδώ, κάτι. Και τώρα έρχονται τα παιδιά, Here we are, building. Λοιπόν, να πάει. And Kingsoft is pretty solid for free so far. Missed a couple of Καλά, σε times, βάζει but την ιδέα, έρθεις και καθημερινή, let's see if it cleans up and read. Let's take a look. Σας μην νομίζεις, ήταν παλιά. Τώρα την σκόνα και τα πλέον, τώρα... Ήταν τρόπος, δεν ξέρω. Ναι, ο τρόπος του. Χθες το βράδυ πήγα σε 7 και δεν πήγα να έτσι. Και αυτά που δεν πάει αυτό, δεν καλά.
until wait for it to initialize. Now start to protect its class Kings of Danger should protect me. Until wait for Wimber to start well. And I don't see any boot clean method here. And that works. Okay, so what I'm gonna do is I'm gonna open Kings of Dager's main program. The exception announced for exception occurred in the application location. You're right. Kings of Danger have some good εντάξει, τώρα εξαιρετικά πρέπει να πάω να κάνω αποδοχή, κληρονομιά, είχε πολλά η δεν ήταν αυτό, Α, είναι στα παιδιά, το είχαν κάνει, ευτυχώς. Kings of Danger, Kings of Danger. Just main application. Let's take a look at the task manager. I will try and get some processes to make Kingsoft work. Let's try the process supervisor. Task manager doesn't work. That actually sucks. And then it's supposed to be my longest And what I'm gonna do is go directly to Hidden Props can be called malware by choosing compatibility with Kingsoft. And I'm gonna be right back. Okay, it seems like there's some malware here because nothing can land neither Hitman Pro or Kingsoft. So I'm gonna try getting around this and we'll be right back. Okay, I can't do anything. I'm gonna restart and save mode with networking. And I'm gonna be right back. Okay, I'm doing that in safe mode. I would like to save Kingsoft works in safe mode. If it does, I'll just scan with that. If it doesn't, I'll scan with Hitman Pro and segment network. So I'll be right back. Okay, Kingsoft doesn't work in safe mode, but Hitman Pro found forward at nitrates. It's so my rating on Kingsoft Networks is 8 out of 10 because it means 4 pieces of malware and it wasn't compatible with mobile devices. Thanks for watching. Please rate, comment, and subscribe.